Καλησπέρα μάγκες μου. Σήμερα πάμε να δούμε ένα δύσκολο μάτς. Μέσα στον Αστέρα. Πολύ δυνατή έδρα. 3 αγωνιστικές πριν το τέλος. Έτσι. Να εκμεταλλευτεί η ΑΕΚ, θα προσπαθήσει την γκέλα του Παναθηναϊκού. Έτσι, και ό,τι γίνει και στο μάτς του Ολυμπιακού. Που σίγουρα κάποιος θα χάσει βαθμούς. Να έχουν ένα καλό μπροστάρισμα. Αν είναι δυνατόν. Ελπίζω να μην έχουν άρκωση παίκτες. Δύσκολο μάτς παραδοσιακά στην Τρίπολη. Με πολλές απουσίες σήμερα η ΑΕΚ, λόγω καρτών, λόγω ενοχλήσεων. Λίγο να παίξουμε σωστή μπάλα, να κοιτάξουμε να εκμεταλλευτούμε τις ευκαιρίες που θα μας δοθούν, γιατί σίγουρα ο Αστέρας θα κλείσει πίσω, δηλαδή θα κλείσει στα καρέ του. Θα ψάξει να βρει τις ευκαιρίες του. Έτσι. Θα πάει σαν αντεπίθεση, τέτοιο παιχνίδι θα παίξει σήμερα. Πρέπει να είμαστε πιο κοινικοί μπροστά, να τελειώνουμε τις φάσεις. Ωραία. Να γλιτώσουμε και λίγο άγχος και όπως την προηγούμενη αγωνιστική. Δύσκολα παραδοσιακά μάτς λοιπόν. Η ΑΕΚ θα παραταχθεί με Μπρινιόλι κάτω τέρμα, ο οποίος θα απουσίαζε τους άλλους στο μάτς μεσοβδόμαδα με τον Ολυμπιακό στο κύπελο. Οπότε θα πάρει η θέση κάτω από Κολπός, στη θέση 300. Αριστερά θα δούμε πάλι το Χατζησαφή. Δεξιά Ρότα, ο Βίντα με το Μίτρο που θα έχει center back. Σιμάνσκι στη θέση του Γιόνσον. Στα χάφ με τον Πινέδα και τον Λιούμπιτσιτς. Αριστερά θα παίξει ο Κατσίνοβιτς, δεξιά ο Ελίασον. Έκπληξη, δηλαδή δεν περιμέναμε Κατσίνοβιτς, να σου πω την αλήθεια. Εγώ δεν το περίμενα. Ψάχναμε την ευκαιρία του έστω και στο τέλος του πρωταθλήματος και μπροστά ο Πιερό συνθέτουν την 11η της ΑΕΚ. Για να δούμε τώρα σίγουρα μια Τρίπολη να περιμένει την ΑΕΚ στο μισό γήπεδο. Το θέμα είναι τι θα κάνει η ΑΕΚ. Ωραία, με πολλές απουσίες, με πολλές παρουσίες από τη Β' ομάδα στον πάγκο και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάμε να πάρουμε την νίκη δυνατά. Ο Μάνταλος πάντως είναι πάντα στον πάγκο για κάθε δυσκολία, για πάσα νόσο. Λοιπόν, να δούμε τι μέλη γενέστε. Συγκρατημένα αισιόδοξη πάντα. Όλα καλά, όλα καλά. Έχει και έδρα καλή, δηλαδή τον Παναθηναϊκό το κέρδισε, τον Ολυμπιακό έφερε χ. Με το Ρότα την πήρε την κεφαλιά ο Αργεντινός, Βίντα. Πινέδα με τον Έντερ. Λάθος από τον Έντερ, μαζεύει ο Κατσίνοβιτς. Κάνει το σούτ. Έλα μωρέ τώρα. Και του δεν Κατσίνοβιτς. Μαρ μαλάκα. Ρε φίλε, ούτε τέρμα δεν πήγε μπάλα. Τι είναι αυτά που κάνετε? Το γήπεδο ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα να σουτάρεις να ζυγίσεις καλά την μπάλα στο πόδι σου. 3 λεπτά. Μόνος του κεφαλιά του Σιμάνσκι επιλήθηκε ο Παπαδόπουλος, αλλά δεν είχε δύναμη. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα σωστό ρε. Ούτε πάσα, ούτε τρίπλα, ούτε σουτ. Τίποτα. Πολύ πεσμένο. Καστάνιο. Πάμε. Και πάλι αυτό πίσω από την μπάλα. Πρόλαβε ο Αστέρας, οργανώθηκε. Λιούμπιτσιτς. Πάει στη μεγάλη παλιά. Καλό! Τον Πινέδα, ωραία παλιά. Κεφαλιά του Πινέδα, Πιερό. Προσπαθεί, αλλά... Τι έκανε ρε, έπεσε πάνω στον άντρα, έπεσε πάνω στον αμυντικό ρε. Πιερό, τι κάνεις? Ρε Πιερό φταίει. Τι κάνει ρε ο Πινέδα που του έρχεται την μπάλα στο κεφάλι, την κατεβάσει κάτω. Πάσα το έκανε ρε. Τι πάσα, πού ρε. Το Πιερό έσπασε την μπάλα πίσω. Σε δύο παίκτες, μέσα σε δύο παίκτες σου κάνει πάσα. Ρε τριαντάρα παλιά. Πού είναι ο Λιούμπης ότι κατεβάσει μπροστά του την μπάλα. Είναι εύκολο μόνο να την κατεβάσει. Είναι εύκολο να το πήρα. Έχει κόλπο. Δεν μπορεί μαλάκα να την κατεβάσει με το κεφάλι και την μπάλα. Κατάλαβε το. Τα 45 Δεν μπορεί να κάνει κοντρόλ με το κεφάλι. Θα πάνε οι δύο ομάδες στα απορρί, φεύγει η μπάλα μακριά από τον Έντερ. Έβαλε δύο κόψεις να είχε και νομίζαμε ότι Στο 48 λεπτό είμαστε. Να ενημερώσουμε κιόλας ότι ο Ολυμπιακός προηγείται με 1-0. Κάτι τσεκάρεται στην προηγούμενη φάση. Τι τσεκάρετε? Ωραία είναι αυτά, να τσεκάρονται. Για χέρι λέει ο Σιμάνσκι. Συνεχίζουμε. Πού ρε παιδιά? Χέρι. Καθαρότα το μάγκες. Παίζα δεν είναι. Όμο με όμο. Όχι. Είπαμε 3 φορές όμως. Περισσότερο και το μάτι συνεχίζεται. Δεν δίνεται τέτοιο πέναλτι. Αλλά καταλήγει out. Τον Ρούτο βρήκε στα νύχια, είχε κάνει μανικιούρ και βρήκε τον νύχι και το έδωσε πέρα. Πιο γρήγορα λέει ο Παπαπέτρος στον Παπαδόπουλο. Θα το βάλει ο Πιερό, δεν θέλουμε πέναλτι. Ποιος το βάλει? Θα το βάλει ο Πιερό, θα τον ευρύει ο Λίσον. Ο φίλος μου θα το βάλει, ο Μάνταλος. Βρήκε και στο Κατσίνοβιτς η μπάλα. Άρε. Βρήκε με τη φτέρνα. Μάνταλος το 60. Έξω Πινέδα, μέσα ο Μάνταλος. Αν είναι δυνατόν ρε μαλάκα πάλι, αν είναι δυνατόν ρε ανώμαλε. Πάμε στον Γιώργο Βασιλείου.
Μαλάκα δεν το πιστεύω. Γιατί να βγει ο Πινέδα. Για ποιο λόγο ρε μαλάκα ξεφτύλα πάλι. Βγάλε το σημάρκι αφού δεν μπορεί. Ρε είναι κουρασμένος ο Πινέδα. Ποιος κουρασμένος. Πάρε μαλάκα με Εσείς είστε τρελοί ρε. Όλες και επιτέλους ο Πινέδα τι έκανε μωρέ. Ή Σιμάνσκι βγαίνει ή πώς το λένε. Πέρασε ο Ρετζής στην Η Κατσίνοβιτς. Ρετζής εκτελεί, out. Μανία ρε μαλάκα με εκείνο το Πινέδα το ψευτυλισμένο. Δεν έχει δυνάμεις να παίξει. Άσε με ρε Νίκο τώρα. Δεν το βλέπετε ότι δεν ακούγεται μπάλα στο δεύτερο ημιχρονό. Εσύ βλέπεις, αλήθεια, Μαλάκα αλλού βλέπει. Αλλού βλέπει ρε μαλάκα. Δεν ξέρει μπάλα σου λέω. Δεν ξέρει ένας άνθρωπος που δεν ξέρει μπάλα τι θα σχολιάσει. Τι θα πει. Σωστά, out. άλλο μάτς βλέπεις. Αντί να βγει ο Σιμάνσκι, να βγει ο Σιμάνσκι, να βγει ο Κατσίνοβιτς, το καταλαβαίνω. Έλα! Χερό εκτολή, περνάει η μπάλα. Κατσίνοβιτς. Μπράβο ρε Γκάτσι. Με τον πήγε ο Μάνταλος μέσα. Πήρε πάνω το Κατσίνοβιτς. Άρε αργηγέ. Μπούρι που έφερε με το που μπήκε μέσα. Τσακίστηκε τον Κατσίνοβιτς. Όχι, Δεν είναι. καλύπτει όλος από εδώ. Εκεί το ξερό σου λίγο πιο δυνατά δεν μπορούσες. Σχέσουμε το πρόσωπο. Όχι ρε, κοίτα μαρκάρισμα. Είναι και πιο άλλο τον Κατσίνοβιτς. Ναι. Αυτό είναι Και κόκκινη παιδιά. Όπω μαλάκα μαρκάρισμα που το κάνει. Έλα που δεν υπάρχει πλέον εκτός στο πέναλτι. Ναι, πού είναι στην Για να δούμε τι θα γίνει. Ω μαλάκα μαρκάρισμα. Να του κόψω το ραχίλιο ρε. Τι έγινε ρε. Στον γκολ δεν υπάρχει. Σκληρό μαρκάρισμα στον Κατσίνοβιτς. Τι δεν υπάρχει ρε. Πες καλά. Μάτε σε επί. Μπράβο ρε Κατσίνοβιτς. Καλά, δεν ήταν πέναντι και αν δεν το έβαζε δεν ήταν πέναντι ρε παιδιά αυτό. Δεν το βλέπετε. Ναι ρε εσύ, αλλά αυτό και πάλι πρέπει να, τη φάση πρέπει να τη δει. Άλλο αυτό, άλλο το ένα. Η φάση θα πάει στο βάρ. Έλληνες είναι ρε, Έλληνες είναι ρε. Θα πάει στο βάρ. Να τους φάσει όλα αυτά. Δεν το είδε, θα πάει στο βάρ. Άμα πάει να μου το πει. Δεν θα πάει. Μιλά ήδη με το βάρ. Ναι, δεν θα πάει. Είναι ποτέ δυνατόν να πάει. Θα τον φωνάξει στο βάρ. Θα το φωνάξει στο βάρ, ναι. Άμα δεν το φωνάξει είναι γελί, ρε φίλε. Ούτε ισοπαλία. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάει στο βάρ, παιδιά. Κόκκινη κάρτα είναι. Περιμένουμε ακόμα νομίζω τον έλεγχο της φάσης. Που θέλατε να βγει το Κατσίνοβιτς. Γι' αυτό δεν έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι. Και να μην βγει ο Μάνταλος. Σύσκεψη του διαιτητή με τον Παρίστα, για να δούμε. Βρανίξει. Άντε να το δεις λεβέντη μου. Έλα. Πάμε. Κόκκινη κάρτα, έλα. Βγάλει την κόκκινη, άντε. Φώναξε μόλις το βάρ του διαιτητή να δει τη φάση στο μαρκάρισμα του Κατσίνοβιτς. Να μας πείτε για τους κανόνες τώρα. Άμα είναι offside να το δείξει. Άμα είναι offside, το σβήκε εδώ με Δεν όλα. υπάρχει offside. Δεν υπάρχει offside. 2 μέτρα καλύπτεται. Τι λες τώρα. Τι offside. Δύο είναι Ολυμπιακός. Είναι ένα Ολυμπιακός. Πόσο? Από είναι πολλά εκεί. 2-1. Ας περιμένουμε να δούμε. Για το μαρκάρισμα βλέπετε. Κόκκινη κάρτα είναι ρε παιδιά. Απλά πράγματα. Offside δεν υπάρχει και είναι κόκκινη κάρτα. Κοστούλα, Έλα. Κοκκινάρα. Έλα, δώσ' τη. Μάθε τους κανόνες ρε. Σκληρό μαρκάρισμα. Μάθε τους κανόνες φίλε. όχι κίτρινη είναι μπαλάκα. Όχι ρε, κόκκινη Δεν κίτρινη. υπάρχει κίνητρο. Τι κίτρινη. Αρτομούλο. Έλα. Έξω πλάκα. Έλα βαλικάρι, έλα. Ναι. Έλα. Έλα μωρέ, τι φέρνει το ξύλα κακό. Ο Αστέρας σε μία φάση Έχει από βάτσα να κάνει δολοφονικά Είσαι μαρκάρισματα. σίγουρα διαιτητής. Για κάτι τις αυτές φάτσες έχουν πει τα έχει πει Ο το βάρ. Κατσίνοβιτς πρέπει να κάνει το σταυρό του, είχε εσύ. Τον έκανε. Και λέγω, βρήκες- Αν κολλήσει τον πόδι του κάτω του Κατσίνοβιτς, του το έχει κόψει. Και λέγω ρε, πήρες βάρα τις ταμπέλες γιατί τις πινακίδες γιατί... Εκεί όλοι κάνουν την Μάνσκι, Μάνταλος, άνοιξε τον κοντρόλ, την Πέτραγε πήρες κόντρα. Μπράβο ρε Μανταλέ, πάμε. το χώρο, Τίποτα, πες καιρός στην Πιερό. περιοχή, πλησιάζει, πλασάρι. Ρε μαλάκα έχει δύο παίχτες. Ένας δύο παίκτες έχει την μπάλα εκεί, έναν ρε που Δύο παίχτες
παίκτες έχει. Offside, εντάξει, αλλά 2 παίκτες έχει ρε μαλάκα. Ο εκβιάζει να σκοράρει. Χαμίλ Μπατάρ. Κέντρο, στον πέραν. Καταλάβουμε. Δεν κάνει ρε παιδιά, δεν κάνει. Έτοιμος να γεμίσει τελευταίο του Έβαλε 2 στο κόλλους στο μάτς. κεφάλι και τον λέγαμε πριν στα καράς. Το κεφάλι είναι πολύ καλός. Είναι καλός λίγο να χάνεις και να πιέσεις. Είναι για να τον προπονητής εκεί με την Μάνταλος. Καλό είναι. Πάμε λίγο. Πάμε, Πάμε Ελίασον. Απέναντι ο Ελίασον. Ψερό. Ελίασον. Πάρτο. Μπράβο ρε μάκα. Για τον Πετράνο δεν έκανε τίποτα με την παλιά που έβγαλε. Και να κάνει Άσε μας ρε παιδάκι μου, να το ξαναδούμε πέσα πάλι. Άσε μας ρε παιδάκι μου. Μπήκε ο Μάνταλος μέσα και πάνω όλα μέσα. Μάνταλε. Ο μόνος πάρε μέσα όλα. 2-0 στο 86 και όλα δεν ξέρουν ότι υπάρχει. Ποιος είναι κάνει την παλιά Νικό? Ποιος είναι κάνει την παλιά? Κοίτα ο Μάνταλος. Κοίτα. Διαβήτη. Τι ασύστο ο Μάνταλος. Την πινέσα μέσα την πινέσα. Η υδραυλική τρίπτα του Ελίασον. Αλλού ο Ελίασον, αλλού ο Αλβάρες, αλλού η μπάλα, αλλού το τέρμα και 0-2. Εάν κάνει τέτοια τρίπλα, αυτός ο παίκτης είναι μισό γκολ από εκεί. Το έχει αποδείξει. Μπράβο Σε Ελίασον. πολλά παιχνίδια, παιδιά. Έχει την έξυπνη παλιά και την κάνει πολύ εύκολη ο Μάνταλος, έτσι. Πάρα πολύ. Είδατε τι ρόλο έπαιξε. Ναι ρε, Κόκκινη κάρτα. καλά. Είναι γκολ και κόκκινη. Είναι διπλό το πλήγμα. Ναι. Έπαιξε η κόκκινη, αλλά το γκολ έπαιξε πιο πολύ, Για πιστεύω. τον Πιερό. Έτσι βγάζει το ψωμί του. Μες στον Αστέρα, πάμε, μες στον Αστέρα. Πάρα πολύ ψηλά εκτελεί τον Παπαδόπουλο. Φιλάκια, Αστέρα, φιλάκια. Έκτο γκολ στο πρωτάθλημα για τον Φιλάκια. Φιλάκια. Πάρτο. Παλικάρι στο γκολ από τον Πιερό. Ένα το λεπτό. Και Σιμάνσκι την assist. Πολύ ωραίο γκολ. Σιμάνσκι, διαβήτης. Βέβαια. Έχει να σκοράρει. Λάθος. Έτσι ζούμε πάλι υπόψε. Λοιπόν, άλλο ένα παιχνίδι τελείωσε τη ΑΕΚ. 3 στροφές στο τέλος, 2 τώρα. Η ομάδα τελικά φάνηκε αντάξια στις θέσεις που βρίσκεται. Πιστέψανε Πιστέψαν στη νίκη. Πιστέψαν στη νίκη, πιστέψαν στις δυνάμεις του. Σε μια πολύ δύσκολη έδρα πήραμε αποτέλεσμα. Παραδοσιακά. Έτσι. Το δεύτερο ημίχρονο ειδικά μπήκε η ομάδα προσιλωμένη, στοχοπροσιλωμένη, επέτυχε το στόχο Έχει της. κόψει η Νίκο από πολλές ομάδες βαθμούς ο Αστέρας και καταφέραμε και κερδίσαμε και όπως φάνηκε το δεύτερο ημίχρονο Παραδείγματα ουκολίγα. σχετικά εύκολα. Έτσι και συνυπολογίζοντας και τις απουσίες του και η ομάδα από τραυματισμούς, από κάρτες κλπ. Έδειξε και ο προπονητής μας ότι αρχίζει και σοβαρεύεται σιγά σιγά. Προσαρμόζεται στις απαιτήσεις της περίοδου. Ωραία. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για Τετάρτη βράδυ στο γήπεδο Γιώργος Καραϊσκάκης. Ωραία. Πάμε ρε Μάκης με την Πρώτος νίκη εκεί. επιτελικός, έτσι. Θα δούμε και εκεί θα δούμε είμαστε την στη αγκάρα φυλάση. μας. Λοιπόν, βράδυ, τα λέμε Τετάρτη βράδυ. Άγγισε, πάμε.